Ιωάννα, θέλω να σε ρωτήσω και για ένα θέμα, γιατί δεν μπορούσα να μην σε ρωτήσω, γιατί θα ήταν και λίγο έτσι υποκριτικό. Χωρίς όμως να μπούμε σε λεπτομέρειες, γιατί δεν νομίζω ότι αφορούν και ενδιαφέρουν και τον κόσμο. Αλλά είσαι σε μια ευτυχισμένη φάση της ζωής σου, mm-hmm. με έναν άνθρωπο. Και ενώ μάθαμε για αυτήν την ευτυχισμένη φάση της ζωής σου, υπήρξαν κάποια δημοσιεύματα που αφορούσαν στον σύντροφο. Πώς το έχεις βιώσει όλο αυτό? Δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Εν τω μεταξύ, μίλα και εσύ, ρε Σταματίνα. Μαζί είμαστε στο dancing. Πες μου, αφού δεν ξέρω το χειρίζεις στο Facebook, μην ασχολείσαι, παιδί μου. Λάθος στο Facebook. Μα ναι. Δεν είναι αυτό. Είναι ότι σου αλλάζει τις δημοσιεύσεις. Δημοσιεύω τις κριτικές και τα λοιπά δημόσια και ξαφνικά το κρατάει στη μνήμη. Και ξαφνικά βγήκε δημόσια, ενώ δεν ήθελα να το πω δημόσια, ήθελα να το πω στους δικούς μου φίλους. Ναι. Α, δεν έχεις τη ρύθμιση μόνο φίλοι, ναι, δημόσια. Ναι, εγώ την έχω κάνει τη ρύθμιση μόνο φίλοι, αλλά όταν θα βάλεις κάτι που θέλεις να βγει δημόσια, μετά την κρατάει στη μνήμη. Και το επόμενο που θα βάλεις θα είναι και αυτό δημόσια. Δεν ήθελες δηλαδή να βγει δημόσια ότι έχεις αραβωνιαστεί με τον σύντροφό σου? Δεν ήταν κάτι που ήθελα, είχα αποφασίσει να το βγάλω δημόσια. Ήταν για τους δικούς μου φίλους, το προφίλ μου είναι προσωπικό έτσι κι αλλιώς, δεν έχω άνθρωπους που δεν γνωρίζω. Και μετά ξαφνικά το συνειδητοποίησα ότι το έχω βάλει δημόσια όταν το είδα στα κανάλια και λέω, α, μάλιστα. Ήθελες δηλαδή πρώτα, ας το πούμε, να βρεθεί μια άκρη στο τι συμβαίνει με τον σύντροφό σου και εκείνη την άλλη γυναίκα και μετά να το μάθει ο κόσμος? Γιατί νομίζω ότι δεν είσαι ένας άνθρωπος που την επιλογή του ήθελε να την...